Καλημερούδια, τι κάνετε και πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Καλό μήνα θα ευχηθώ, με υγεία, αγάπη, ευτυχία. 31 σήμερα που γυρνάω εγώ το βίντεο, εσείς θα το δείτε πρώτη, Σάββατο, που εγώ χορεπώ, οπότε θα έχω τα παιδιά στην παραλία. Σήμερα δουλεύω τώρα το πρωί, οπότε θα πάω να κάνω το μακιγιάζ μου σε live, έτσι παρεούλα με εσάς, και αυτό είναι το πριν και θα δείτε σε λίγο το μετά. Ας τραβήξουμε ένα πλάνο και από το live, έτσι για να υπάρχει στο αυριανό το vlog. Και αφού τελείωσα με το μακιγιάζ, ντύθηκα, έβαλα μια παντελώνα μαύρη και ένα κοντομάνικο t-shirt και έφτιαξα και το γιαούρτι μου για πρωινό, για να φάω και εγώ λίγο σαν άνθρωπος, γιατί το τελευταίο διάστημα δεν έχω διάθεση να τρώω, έχει κλείσει το στομάχι μου. Λοιπόν, αυτό που έκανα είναι να βάλω γιαουρτάκι χωρίς λακτόζη, σιρόπι αγάπης, φυστικό βούτυρο φυσικό, χωρίς χημικά με τη δουλειά, χαμός. Λοιπόν, κάσιους, εννοείται όλα ανάλατα, φουντούκια και κολοκυθόσπορο. Αυτό είναι το πρωινό μου. Και μετά το μεσημέρι, έχει ο Θεός, βλέπουμε τι κάνουμε. Σας κλείνω για να φύγω για δουλειά και θα σας τραβήξω κανένα πλάνο από τη δουλειά. Τέλος πάντων, θα τη δείτε την πορεία αυτού του vlog. Παναγία μου, τι άρωμα βρωμάει εδώ μέσα. Τι άρωμα έχουν βάλει. Με βλέπετε πολλές οπτικές γωνίες. Το μαλακίσω. Πάμε να τα φτιάξουμε τώρα που ήρθαμε δουλειά, γιατί με το κράνος. Δεν ήταν καθαρόπλωσο. Ασπρίζει, Έχουμε ακόμα όμως. Έχουμε ακόμα 10 λεπτάκια σίγουρα. Λοιπόν, αυτό το αποτέλεσμα που βλέπετε είναι πριν από το ρεφλέ. Πριν από το ρεφλέ, δηλαδή θα μπορούσε να μείνει και έτσι. Κάποια που δεν το θέλει πάρα πολύ άσπρο. Που και πάλι άσπρο το θεωρείς αυτό, δεν είναι κίτρινο, το βλέπετε. Άμα στεγνώσει κιόλας είναι κάτασπρο. Αλλά πάμε να κάνουμε και το πρώτο ρεφλέ. Λοιπόν, να ένα σχόλιο με αφορμή σήμερα να σας δείξω τα χρώματα τι χρησιμοποιώ στα μαλλιά μου. Πάμε να δείτε τι χρησιμοποιώ. Λοιπόν, αρχικά βάζω 20 στη ρίζα οξυζενέ. Μόνο αυτό το οξυζενέ δεν με πειράζει και δεν με ενοχλεί καθόλου. Είναι και vegan κιόλας, δεν έχει μέσα έλαια καθόλου. Mineral oil κτλ. Και χρησιμοποιούμε αυτό εδώ, το Bleach and Color, που γράφει πάνω ότι είναι Trendy Hair. Λοιπόν, BNC Light Blonde, αυτό εδώ βάζουμε, με το 20 το οξυζενέ αυτό εδώ. 6% 20 volume. Και τώρα θα βάλουμε το ρεφλέ που έκανα και την προηγούμενη φορά που σας άρεσε πάρα πολύ, που ήταν κάτασπρο το μαλλί. Είναι το 9,5 παύλα 1. Είναι αυτό εδώ από Ιγκόρα. Και το 10 παύλα 21. Συν πάλι της Βέλα το οξυζενέ, το 4% που είναι 13 volume. Αυτό είναι για το ρεφλέ. 9,5 παύλα 1 το περνάμε κανονικά με το 4% το οξυζενέ, μόνο στη ρίζα. Και μετά φτιάχνουμε ένα άλλο μπολ με το 10-21 και το περνάμε στα έξω με το οξυζενέ πάλι το ίδιο. Αφήνουμε περίπου 50 λεπτά τη ρίζα μου για να ασπρίσει με αυτό, το Bleach and Color. Ξεπλένω και μετά περνάμε το ρεφλέ για 5 λεπτάκια περίπου. Και τέλος, αυτό είναι το ξανθό, το υπέρτατο. Και όλα τα χρωστάω, θα γυρίσω κάμερα τώρα. Εδώ, στην ποπάρα μου. Αυτό είναι το ταλέντο. Τι να κάνω, σε σένα χρωστάω. Λοιπόν, αυτά. Πάω να ξεπληθώ. Δεν με πείραξε καθόλου, το βλέπετε. Νιώθω μια φαγουρίτσα στα χέρια ελαφριά, αλλά ίσως είναι και λίγο η ιδέα μου, ίσως είναι λίγο και ο φόβος μου ότι είχα χεστεί πάνω μου με την αλλεργία. Ίσως είναι όλα αυτά. Λοιπόν, κλείνω και θα το δείτε το αποτέλεσμα. Βασικά θα περάσω και να σας τραβήξω και λίγο το ρεφλέ και μετά θα δείτε το αποτέλεσμα. Αυτό είναι το κόκκινο το ρεφλέ, το 9,5 παύλα 1. Είναι έτσι μπλε χρώμα. Το δεύτερο το μπολ έχει κανονική άσπρη απόχρωση.
Δεν βάλαμε και τα 30 ml, βάλαμε πιο λίγο. Και αραιώσαμε και με λίγο νεράκι, 10 ml νεράκι ας πούμε. Είναι το 10-21, είναι αυτό. Το περνούσαμε με το πάνω, τη ρίζα. οπότε με ένα δηλαδή. Έχετε ξαναδεί τόσο άσπρο το μαλλί? Χωρίς κίτρινα σημεία. Λοιπόν, τρέξτε τώρα, πάρτε τα όλα, περάστε τα κι εσείς, ξέρετε. Πείτε μου ποια άλλη μοιράζετε όλα τα μυστικά. Η χαρά μου για το μαλλί δεν περιγράφεται. Λοιπόν, τώρα ψέκασα με ντετόλ το τραπέζι για να κάτσω να το καθαρίσω. Έφυγε μόλις η Πόπη με τα παιδάκια της. Παίξανε εδώ πέρα, το καταευχαριστηθήκανε. Και τώρα έβαλα και ένα πλυντήριο πιάτων, ό,τι φάγαμε. Παραγγείλαμε πίτσα σήμερα, πίτσα φαν. Κάπου εδώ θα σας κλείσω, θα σας χαιρετήσω. Μην ξεχνάτε να είστε όμορφοι μέσα και έξω, προπάντων εσωτερικά. Πολύ γρήγορο και αυτό το βίντεο, αλλά τι να κάνω ρε παιδιά, δουλειά, σπίτι, δεν πήγαμε πουθενά, δεν κάναμε κάτι. Αύριο λέω να τα πάω στη θάλασσα, θα δούμε. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα βουτήξω αυτή τη μαλάρα στη θάλασσα με τίποτα. Αυτό που μου αρέσει τα μαλλιά μου πέρα από τη χρωματάρα είναι ότι είναι υγιέστατο, ότι δεν έχουν πάθει τίποτα, ότι τα προσέχουμε πάρα πολύ. Φιλιά πολλά, μην ξεχνάτε να είστε όμορφοι μέσα και έξω προπάντων εσωτερικά. Καλό Σαββατοκύριακο, καλή εβδομάδα με υγεία να έχουμε, δύναμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα hype και για τα like και για τις εγγραφές σας. Βοηθάνε πάρα πολύ. Αυτά. Είναι η μέρα σήμερα πληρωμών, οπότε είπα να κάνω και το μαλλί. Πλήρωσα τώρα και το ρεύμα. Χαμούλης γενικά. Πρέπει να πάμε και σούπερ μάρκετ. Ο Χρήστος θα αργήσει. Οπότε δεν θα πάμε σήμερα στο σούπερ μάρκετ. Μάλλον θα πρέπει να πάω εγώ μόνη μου αύριο με τα παιδιά. Αυτά. Κλείνω. Να περνάτε υπέροχα. Ακολουθήστε όλα τα βήματα με τα μαλλιά, με τα προϊόντα που σας έδειξα. Και θα έχετε κι εσείς πολύ όμορφο αποτέλεσμα. Αρκεί να είστε σε τόνους όπως ήταν η δική μου, έτσι. Όχι να μου είστε με μαύρο ή με καστανό και να θέλετε να βγάλετε πλατινέ χρώμα άσπρο. Να προσπαθείτε, δεν θα τα καταφέρετε. Αν είστε σε ξανθούς τόνους, μπορείτε να κάνετε αυτό το ρεφλέ, αυτό που κάνω εγώ στη ρίζα. Και τέλος, σε μια μισή ωρίτσα το πολύ, και πολύ λέω, σε μία ώρα έχεις το τέλειο μαλλί. Φιλιά πολλά, καλή δύναμη και πάλι.